μπορούν να βάλουν οι γονείς έτσι ώστε τα παιδιά να μην μπαίνουν σε διάφορες σελίδες. Να το συνδέσω λίγο και με τις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης, όπως είναι το Facebook. Φαντάζομαι ότι όταν ο γονιός πει στο παιδί του ότι σήμερα έχεις μισή ώρα να κάτσεις στο ίντερνετ αν θες και μετά να πας να διαβάσεις, είναι κάτι φυσιολογικό, έτσι δεν είναι? Το παιδί μπορεί να μπει στο Facebook και να μιλήσει με τους φίλους του. Στο Facebook όμως υπάρχουν και παιχνίδια όπως το πόκερ, που και εκεί μπορούν, ξεκινάει ο εθισμός. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα εδώ στην ΚΟΑΠΟ οικογένειες που οι μητέρες καταλήξαν να έχουν σοβαρό πρόβλημα και τα παιδιά να φτάσουν στο σημείο να χαλάνε το χαρτζιλίκι τους. Γιατί υπάρχει το πόκερ και σιγά σιγά τους κάνουν να πληρώνουν 5-10 ευρώ για να μπορούν να παίζουν. Έτσι λοιπόν οι γονείς αυτό μέσω των σελίδων κοινωνικής δικτύωσης πώς μπορούν να το ελέγξουν? Μπορούν να το κλειδώσουν ή μπορούν να πούν στο παιδί δεν θα ξαναμπεί στο Facebook, ας πούμε? Κοιτάξτε, το Facebook καταρχήν μπορείς να μπεις με βάση την πολιτική της εταιρείας μετά τα 13. Mm-hmm. Στην Ελλάδα όμως υπάρχουν παιδιά πολύ πιο κάτω, 7, 8, 9 χρονών, που έχουν ήδη σελίδες. Ναι. Και δεν τα φτιάχνουν μόνο τους πάντοτε. Κυρίως τα φτιάχνουν οι γονείς τους. Λοιπόν, εδώ είναι ένα ζήτημα. Ναι. Πώς, ποια είναι η στάση μας απέναντι στις ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, τι ζητάμε από αυτές? Πάρα πολλά παιδιά βγάζουν τις φωτογραφίες τους και τις εκθέτουν στο προφίλ τους. Αυτό έχει παράγοντες κινδύνου μέσα. Έτσι, γιατί στο διαδίκτυο ο καθένας μπορεί να δει, στο Facebook μπορεί να δει τα πάντα. Προσωπικά στοιχεία. Βεβαίως. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι δηλώνουμε κτλ. Τώρα, βεβαίως, τα φίλτρα μπορούν να μας προστατεύσουν μέσα σε κάποια ηλικία. Δηλαδή, εμείς, η θέση μας είναι ότι βεβαίως προτείνουμε φίλτρα πότε. Όταν υπάρχει ο κίνδυνος ένα παιδί να έρθει σε επαφή με το ίντερνετ, στην προσχολική ηλικία και στη σχολική ηλικία. Σε αυτό, εκεί το φίλτρο είναι χρήσιμο. Να. Από εκεί και μετά, ξέρουμε ότι τα φίλτρα, ο έφηβος βρίσκει τον τρόπο να τα σπάει. Να. Ή με κάποιο τρόπο μαθαίνει τον κωδικό, μπαίνει και μπαίνει. Το θέμα είναι στην ηλικία της εφηβείας όμως, πρέπει να έχει γίνει όλη η δουλειά από την αρχή, ούτως ώστε να μάθουμε στο παιδί, να το εκπαιδεύσουμε, και εδώ είναι σαφώς τα κέντρα πρόληψης, βοήθειας κτλ. Αλλά και μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα. Πρέπει να μπει μάθημα εκμάθησης ορθολογικής χρήσης των νέων τεχνολογιών του διαδικτύου στα πλαίσια του σχολείου. Ούτως ώστε να το παιδί, όταν θα φτάσει στην ηλικία των 13 ετών, που όντως έχει μια μεγαλύτερη αυτονομία, να μπορεί να μην χρειάζεται το φίλτρο, αλλά το φίλτρο να είναι το ίδιο το μυαλό. Τι... Αν ένα παιδί ξεκινήσει από τώρα όμως, πώς μπορεί ο γονιός να το... Κοιτάξτε λίγο, αν το παιδί ξεκινήσει από πότε? Από τρίτη γυμνασίου, ας πούμε, και χρησιμοποιεί το Facebook και το ίντερνετ. Αν το ξαφνικά χωρίς εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει εκπαίδευση. Σκεφτείτε ότι κάποιες γενιές ανθρώπων θα χρησιμοποιούν το ίντερνετ με έναν τρόπο εμπειρικό. Χωρίς εκπαίδευση. Οι περισσότεροι από εμάς έτσι είμαστε. Ναι. Απλά σκεφτείτε ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερος παρορμητισμός σε μικρές ηλικίες, στο ρίσκο και στο επικίνδυνο του πράγματος, του πώς συμπεριφέρουμε και στην κοινότητα του διαδικτύου, ενώ ένας μεγαλύτερος ενδεχομένως να υπάρχει. Τώρα, πώς θα προστατευτεί ο 15χρονος, δεν μπορούμε να τους προστατεύσουμε όλους. Μπορούμε να δώσουμε βασικές αρχές προστασίας, που το κάνουμε αυτό. Και από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή, αυτό που ξέρω και μπορώ να σας το δηλώσω, είναι ότι σε κανένα μέρος Ευρώπης δεν υπάρχει εκπαίδευση στα πλαίσια της σχολικής κοινότητας σε θέματα ασφαλής πλοήγησης στο διαδίκτυο. Μάλιστα.